Γεια σας, με λένε Όγκη και αυτή είναι η πρώτη μου μέρα σε ένα κανονικό σχολείο. Μέχρι τώρα έκανα μάθημα στο σπίτι, σε ένα πιο ασφαλές περιβάλλον, όπου δεν χρειαζόταν να εξηγώ κάθε φορά ποιος είμαι. Σήμερα όμως βρίσκομαι σε ένα χώρο γεμάτο παιδιά που δεν με γνωρίζουν. Και για να είμαι ειλικρινής, αυτό που με αγχώνει δεν είναι το μάθημα, αλλά το πώς θα με δουν. Έχω ένα πρόσωπο διαφορετικό, κάτι που δεν μπορώ να κρύψω. Έχω περάσει και από χειρουργία, αλλά η διαφορά παραμένει και συνήθως είναι το πρώτο πράγμα που παρατηρούν οι άλλοι. Πριν προλάβω να μιλήσω ή να δείξω ποιος πραγματικά είμαι. Στην τάξη προσπαθώ να συγκεντρωθώ, αλλά νιώθω τα βλέμματα γύρω μου. Δεν είναι έντονα, είναι εκείνα τα γρήγορα, αμήχανα βλέμματα που φεύγουν μόλις στα συναντήσεις. Σιγά σιγά αντιλαμβάνομαι και ψιθύρους. Δεν ακούω πάντα τι λένε, αλλά καταλαβαίνω ότι μιλάνε για μένα. Δεν είναι κάτι φανερό ή επιθετικό, είναι μικρές αντιδράσεις που επαναλαμβάνονται. Κάποιοι αποφεύγουν να καθίσουν δίπλα μου, άλλοι γελάνε χαμηλόφωνα και κάπως έτσι αρχίζω να νιώθω ότι βρίσκομαι στον ίδιο χώρο με τους άλλους, αλλά όχι πραγματικά μαζί τους. Μια μέρα κοιτάζω γύρω μου για μια θέση. Υπάρχουν άδειες καρέκλες, αλλά καμία δεν μοιάζει διαθέσιμη. Κάθομαι μόνος και τότε συνειδητοποιώ κάτι. Δεν είναι μόνο τα λόγια που πληγώνουν, αλλά και η αποφυγή. Το να νιώθεις ότι οι άλλοι κρατούν απόσταση, σαν να μην χωράς δίπλα τους. Για λίγο σκέφτομαι να τα παρατήσω, όμως μένω. Και τότε συμβαίνει κάτι απλό. Ένα παιδί έρχεται και κάθεται δίπλα μου. Δεν λέει κάτι ιδιαίτερο, αλλά αυτή η μικρή κίνηση αλλάζει τα πάντα. Για πρώτη φορά δεν νιώθω μόνος. Τα πράγματα δεν γίνονται τέλεια από τη μία μέρα στην άλλη. Υπάρχουν ακόμα δύσκολες στιγμές. Όμως τώρα ξέρω ότι δεν είναι όλοι οι ίδιοι και αυτό κάνει τη διαφορά. Και κάπου εδώ καταλαβαίνω ότι αυτή η ιστορία δεν αφορά μόνο τον Όγκη. Αφορά όλους μας. Γιατί όλοι έχουμε υπάρξει, έστω και για λίγο, είτε στη θέση αυτού που νιώθει διαφορετικός, είτε σε εκείνη του παρατηρητή. Ίσως τελικά το θέμα δεν είναι η διαφορά, αλλά το πώς την αντιμετωπίζουμε. Και καμιά φορά δεν χρειάζεται κάτι μεγάλο για να αλλάξει μια κατάσταση, αρκεί να καθίσεις δίπλα σε κάποιον και να του δείξεις ότι το βλέπεις πραγματικά.